Είμαστε Έλληνες, μια Ελληνίδα στην κορυφή του κόσμου. Η Άννα Κορακάκη, χρυσή Ολυμπιονίκη στα 25 μέτρα πιστόλι, κλαίει δείχνοντας το μετάλλιό της σε όλο τον κόσμο. Μπράβο στην Άννα Κορακάκη, μας έκανε όλους υπερήφανους. Η Άννα Κορακάκη, χρυσή Ολυμπιονίκη στα 25 μέτρα πιστόλι, είναι η νέα χρυσή Ολυμπιονίκης της Ελλάδας. Μπράβο στην Άννα Κορακάκη, δεν μπορεί να συγκρατήσει τα δάκρυά της. Είμαι σίγουρη ότι πολλοί από εσάς χαμογελάτε και δακρύζετε με αυτή την τεράστια επιτυχία της Άννας Κορακάκη στο Ρίο. Μπράβο στην Άννα Κορακάκη, μας έκανε όλους περήφανους, μας συγκίνησε σε ένα συγκλονιστικό τελικό στα 25 μέτρα σπορ πιστόλι. Η σημερινή μέρα θα μείνει αξέχαστη στην Ελλάδα, στην ελληνική σκοποβολή. Σήμερα, 9 Αυγούστου του 2016, η Άννα Κορακάκη ανέβασε την Ελλάδα στο πιο ψηλό σκαλί του βάθρου. Η ελληνική αποστολή κρατάει την ελληνική σημαία, η κυρία Κατερίνα Λέχου.